Παναθηναϊκού στο Ολυμπιακό Στάδιο, 8η αγωνιστική, πρώτη καλή ευκαιρία για τους ερυθρόλευκους με το γυριστό σουτ του Αλέκου Αλεξανδρή. Τον έχασε ο προσωπικός αντίπαλος ο Χέντριξεν σε αυτή τη φάση. Κεφαλιά του Πατσατζόγλου, έδιωξε ο Αντώνης Νικοπολίδη συνέχεια στη φάση με τον τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού να μπλοκάρει. Η πάσα του Τζόρτζεβιτ στον Καρεμπέ, πολύ ωραία η κίνηση του Τζιοβάνι και ο Αλεξανδρής δεν έχει κανένα πρόβλημα χωρίς αντίπαλο να ανοίξει το σκορ για τον Ολυμπιακό. Πολύ νωρίς στο ντέρμπι. Ο Αλέκος Αλεξανδρής πετυχαίνει το 1-0. Μετά από αυτή την κίνηση του Τζιοβάνι, ο Αλεξανδρής σκοράρει και βάζει μπροστά τον Ολυμπιακό. Ο Τζόρτζεβιτς εκτέλεση φάουλ, η μπάλα βρίσκει στα πόδια των παικτών του Παναθηναϊκού που ήταν στο τείχος, αλλάζει πορεία και ο Ολυμπιακός πετυχαίνει δεύτερο γκολ στο Ολυμπιακό Στάδιο. Στο πρώτο ημίχρονο παίρνει προβάδισμα 2 τερμάτων, έξαλλοι πανηγυρισμοί στις κερκίδες από τους οπαδούς των πρωταθλητών που έβλεπαν την ομάδα του στο πρώτο ημίχρονο να ελέγχει το παιχνίδι και να δημιουργεί ευκαιρίες αλλά και να πετυχαίνει 2 γκολ στα πρώτα 45 λεπτά. Εδώ ξανά η φάση του γκολ από τον Πρέντρακ Τζόρτζεβιτς με τον Ολυμπιακό να παίρνει σοβαρό προβάδισμα για την νίκη. Ξεκίνημα στο δεύτερο ημίχρονο με τον Γιαννακόπουλο να κάνει μια ατομική προσπάθεια, αποφεύγει τον Χέντριξεν. Το πλασέ του είναι πολύ καλό, όμως η μπάλα σταματά στο οριζόντιο δοκάρι του Αντώνη Νικοπολίδη. Εδώ ένα ακόμη φάουλ με τον Νικοπολίδη να αντιδρά σωστά. Ο Παναθηναϊκός στο δεύτερο ημίχρονο ανέβασε την απόδοσή του. Εδώ από το λάθος του Γιώργου Αμανατίδη ο Εμμάνουελ Ελιζαντέμπε στο 71 μειώνει το σκορ για τον Παναθηναϊκό σε 2-1. Και λίγο πριν το τέλος από τις κόντρες στην περιοχή και τα λεπάλληλα σουτ των παικτών του Παναθηναϊκού, το 2-2 πάλι από τον Ελιζαντέμπε. Ο Ολυμπιακός προσπαθεί για τρίτο γκολ. Η πάσα του Τζιοβάνι για τον Γιαννακόπουλο την τελευταία στιγμή. Δεν μπορεί ο παίκτης του Ολυμπιακού να περάσει τον τελευταίο αντίπαλο που είχε μπροστά του. Ένα νέο σουτ του Τζιοβάνι, η μπάλα out στο 90 λεπτό του ντέρμπι. Η προσπάθεια του Τζόρτζεβιτς από το κόρνερ και δεύτερη προσπάθεια, τελευταία χαμένη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό.